Να ακούω τώρα λογαριασμοί ενέργειας, μου έρχεται αμέσως στο νου η έλλειψη κοινωνικής δικαιοσύνης. Συζητάμε συχνά τα θέματα κόστους ενέργειας με φίλους και συγγενείς, καθώς όλοι έχουν πλέον δυσκολίες να ανταποκριθούν στα κόστη που πλέον εκφράζουν οι τιμές ενέργειας. Έχω προβεί πέρυσι, αξιοποίησα ένα πρόγραμμα εξοικονομώντας ώστε να θωρακίσω το σπίτι μου ενεργειακά. Θερμαίνω και ψύχω μόνο το δωμάτιό μου, καθώς είναι το μέρος που μένω περισσότερες ώρες της ημέρας στο σπίτι όταν βρίσκομαι στο σπίτι και το μέρος που επιλέγω να πηγαίνω όταν χρειάζομαι έτσι ένα πιο ευνοϊκό περιβάλλον. Εντάξει, εγώ θα μιλήσω για μένα, γιατί μένω μόνη μου, οπότε με μία φίλη, ένα φίλο εννοείται ότι θα πω για το κόστος. Έχουν αυξηθεί αρκετά τα κόστα, τελευταίο χρόνο ειδικά, αλλά είναι μια συζήτηση η οποία θα έρθει στην καθημερινότητα πολύ εύκολα, νομίζω. Έχω κάνει στο σπίτι κάποια, ναι, έχουμε κάνει και μόνωση, επιπλέον μόνωση και επίσης με φωτοβολταϊκά καταφέρνουμε και μειώνουμε σημαντικά το κόστος του ρεύματος. Όταν ανεβαίνει το κόστος, αναγκαστικά πρέπει να κόψουμε από κάτι άλλο. Οπότε το μελλοντικό πρώτο μας αυτοκίνητο, το μεταπτυχιακό των ονείρων μας ή κάτι παρόμοιο ή ένα καινούργιο στρονοτήριο δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί, γιατί αυτά τα χρήματα έχουν πάει στα να καλύψουν τον λογαριασμό του ρεύματος. Ναι, έχω προβεί σε αλλαγές στο σπίτι μου με στόχο τη μείωση του ενεργειακού κόστους, όχι μόνο γιατί με ωφελείστε οικονομικά, αλλά και για το αποτύπωμά μου στο περιβάλλον, έτσι, σαν άνθρωπος. Γιατί πλέον είναι πολύ σημαντικό να αφήνουμε χαμηλό αποτύπωμα άνθρακα. Έχω κατά καιρούς βέβαια αναζητήσει κάποιες πηγές πληροφοριών σχετικά με το ενεργειακό κόστος, κυρίως μέσα από τους πάροχους της ενέργειας, τους πάροχους ηλεκτρικού ρεύματος, αλλά και μέσα από κάποιες μελέτες οι οποίες έχουν γίνει κυρίως σε θέματα που αφορούν το ενεργειακό κόστος μέσα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Όταν ακούω τον όρο λογαριασμός ενέργειας, αυτό που αισθάνομαι βασικά είναι ένας φόβος και μια ανασφάλεια για το πώς θα καταφέρω να βγάλω τις υποχρεώσεις μου, τις μηνιαίες, ακόμα και τις ετήσιες, σαν πολίτης. Κατά τη διάρκεια του ενός έτους νιώθω πιο άνετα στο σπίτι μου είναι προφανώς την άνοιξη και το φθινόπωρο που δεν έχουμε τόσο ακραία καιρικά φαινόμενα. Όταν ακούω λογαριασμούς ΔΕΗ, λογαριασμούς ρεύματος, μου έρχεται στο νου η δυσκολία που θα χρειαστεί να καταβάλω για να πληρώσω. Η σκέψη που μου έρχονται στο μυαλό με τον όρο λογαριασμοί ενέργειας είναι άγχος, αβεβαιότητα, φόβος. Την άνοιξη νιώθω πολύ πιο άνετα στο σπίτι μου, καθώς είναι οι εποχές του χρόνου στις οποίες δεν χρειάζεται να καταναλώνω ενέργεια για το ζεστό νερό, ούτε θέρμανση ή ψήξη συνήθως. Ο τρόπος για να μειώσουμε το ενεργειακό κόστος στο σπίτι είναι σίγουρα να βάλουμε κάποιες μονώσεις, αλλά και να προσθέσουμε κάποια φωτοβολταϊκά συστήματα τα οποία μπορούν με άμεσο τρόπο να μειώσουν το κόστος του ρεύματος στο σπίτι. Θέλουμε να βλέπουμε λογαριασμούς ενέργειας μπροστά μας, γενικά λογαριασμούς, αλλά αντιμετωπίζουμε την καθημερινότητα. Θα πληρώσουμε τον λογαριασμό, γιατί είμαστε ένας καλός πολίτης και ελπίζουμε την επόμενη φορά να έχουμε κάνει μικρά πράγματα για να έρθει λίγο λιγότερο το κόστος του λογαριασμού. Γιατί για τον απλούστατο λόγο ότι συνέχεια ανεβαίνει το κόστος, ας πούμε, του ρεύματος, του πετρελαίου κτλ. Ναι, έχω αξιοποιήσει το πρόγραμμα το οποίο υπήρχε το εξοικονομώ για προκειμένου να μειώσω το κόστος ενέργειας στο σπίτι μου και θεωρώ ότι υπήρχε ένας πολύ θετικός αντίκτυπος ως προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν έχω προβεί, είναι η αλήθεια, σε καμία αλλαγή για το κόστος και για τη μείωση του κόστου του ρεύματος, γιατί δεν θεωρώ ότι κάνω πράγματα τα οποία παραπάνω τα οποία μπορούν να μειώσουν το κόστος αυτό. Οπότε τα πράγματα όπως έχουν θα μείνουν και ελπίζω να μην έχει αυξηθεί κι άλλο κιλοβατόρο. Οι μεταβολές στο κόστος της ενέργειας έχουν επηρεάσει τη ζωή μου τα τελευταία χρόνια, γιατί με έχουν αναγκάσει να μειώνω άλλα κόστη προκειμένου να μπορώ να ανταποκριθώ στο κόστος της ενέργειας. Έχω κάνει κάποιες αλλαγές στο σπίτι μου για να μειώσουμε λίγο το κόστος στο ενεργειακό.
Μια αλλαγή μεγάλη είναι ότι αφαιρέσαμε το στεγνοτήριο των ρούχων, που ήταν παλιάς τεχνολογίας και χρησιμοποιούσε αρκετό ρεύμα. Ναι, συζητώ το κόστος ενέργειας, να μάθω τα λεγόμενα tips, τι ακριβώς κάνει ο άλλος για να πετύχει καλύτερη οικονομία, οικιακή οικονομία στο σπίτι του. Παράδειγμα δηλαδή, όταν υπάρχει ένας λογαριασμός και γίνεται μέσω πάγιας εντολής και έχω ένα ποσοστό 5% μείωση στην τιμή επί του συνόλου, ναι, θα δημιουργήσω ένα λογαριασμό τράπεζας που να έχει πάγια εντολή για να γλιτώνω κάποια χρήματα, να έχω κι εγώ μια συνέπεια αφενός, αλλά αφετέρου κοιτάζω να κάνω οικονομία και στο ρεύμα, δηλαδή να μειώσω και την κατανάλωσή μου. Η εποχή του χρόνου που νιώθω καλύτερα στο σπίτι μου είναι η Άνοιξη, γιατί ξέρω ότι δεν χρειάζεται ούτε πολύ ψήξη, ούτε πολύ δέρμανση όπως το χειμώνα, οπότε για μένα είναι η καλύτερη εποχή. Νομίζω Άνοιξη και φθινόπωρο, γιατί πλέον το χειμώνα είναι βαρύς, οπότε αυξάνεται το κόστος ενέργειας. Είναι από τις εποχές δηλαδή που θα τις απέφευγα στην περιοχή μου την Καστοριά. Και νομίζω πλέον και στο καλοκαίρι, λόγω της κλιματικής κρίσης και της κλιματικής αλλαγής, είναι μια εποχή που χρειαζόμαστε κλιματιστικό. Έχω αναζητήσει τρόπους να εξοικονομήσω ενέργεια στο χώρο μου, μέσα από συζητήσεις με φίλους αλλά και συναδέλφους και επαγγελματίες, κυρίως όσον αφορά πράγματα τα οποία δεν το γνωρίζουμε οι πολίτες που δεν έχουμε σχέση με το αντικείμενο, την ενέργεια, και είναι το επάγγελμά μας κάτι άλλο και δεν γνωρίζουμε κατά πόσο αυτό είναι κοστοβόρο ή έχει μεγάλη κατανάλωση. Στο σπίτι μου νιώθω πιο άνετα την Άνοιξη, καθώς το Ηράκλειο της Κρήτης έχει αρκετά καλό καιρό, χωρίς να έχει πάρα πολύ ζέστη, με λίγη σωστή χρήση των κουφωμάτων, να είναι ανοιχτά τα παράθυρα τις ώρες που χρειάζεται και το αντίθετο, το σπίτι μπορεί να είναι σε μια καλή θερμοκρασία καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Έχω αναζητήσει ανθρώπους οι οποίοι θα με βοηθήσουν και θα με ενημερώσουν όσον αφορά την ενέργεια. Πήρα κάποιες πληροφορίες από τον μηχανικό μου. Ένα χώρο. Στο σπίτι μου έχουμε βάλει ένα air condition για λόγους που πλέον έχει ξεφεύγει η κατάσταση το καλοκαίρι. Στο καθιστικό και στην κουζίνα ένα air condition, σε κανένα άλλο δωμάτιο air condition. Καλής ενεργειακής κλάσης, που σημαίνει χαμηλή κατανάλωση. Έχω προβεί σε αλλαγές ενεργειακά στο χώρο μου, στο προσωπικό, στο σπίτι μου, με την έννοια ότι πλέον χρησιμοποιώ λιγότερη θέρμανση σε συγκεκριμένους χώρους, μόνο τις ώρες που επιλέγω να περάσω χρόνο στο σπίτι μου. Η αύξηση του κόστους, του ρεύματος, έχει επηρεάσει τη ζωή μας και εδώ στην επαρχία και αυτό δημιουργεί ένα προβληματισμό για το πώς θα μπορέσουμε να βρούμε τρόπους να μειωθεί αυτό το κόστος ή να βρούμε εναλλακτικούς μέσω των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας για να μπορέσουμε έτσι ώστε και να μειώσουμε τους ρήπους και να μπορέσουμε να βρούμε λύσεις να είναι φιλικές προς το περιβάλλον. Όταν ακούω τον όρο λογαριασμοί ενέργειας, αυτή η σκέψη που μου έρχονται στο μυαλό είναι, θα έλεγα, αρνητικές ως προς την άνοδο των τιμών ενέργειας που παρατηρεί το τελευταίο χρονικό διάστημα στην περιοχή μας και στην Ελλάδα. Το κόστος της ενέργειας μας ζορίζει αρκετά, διότι είμαστε μικρή σε ηλικία, οπότε το budget μας είναι συγκεκριμένο. Δεν έχω προβεί σε κάποιες αλλαγές ιδιαίτερες όσον αφορά τη μείωση του ενεργειακού κόστου στην καθημερινότητά μου. Συνεχίζω κανονικά με το μαγείρεμα, τη θέρμανση και τη ψήξη το καλοκαίρι, γιατί δεν θέλω να νιώθω ότι δεν έχω το δικαίωμα να νιώθω άνετα στο ίδιο μου το σπίτι.